Κυρίες και κύριοι, καλημέρα σας. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που ανταποκριθήκατε στην πρόσκλησή μας για την παρουσίαση του συνδυασμού. Ζητάμε συγγνώμη το προτέρω για την μικρή καθυστέρηση, αλλά όπως ξέρετε πάντα η νύχια αρκεί. Σας παρουσιάζω τον υποψήφιο δήμαρχο Νίκο Μορτούση. Δεν μπορώ να κρύψω τη συγκίνησή μου, γιατί δεν ξέρω αν το περίμενα αυτό. Είναι ένα μήνυμα ότι αυτό που κάνουμε είναι σε σωστή κατεύθυνση. Είναι αυτό που χρειάζεται τελικά ο κόσμος. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Συμπολίτησες και συμπολίτες του Διευρυμένου Δήμου Ιεράς Πόλης Μεσολογγίου, φίλες και φίλοι, θέλω πραγματικά να σας ευχαριστήσω μια ακόμη φορά από τα βάθη της καρδιάς μου για την αγάπη που μου δείχνετε, για τη στήριξη που μου δίνετε σε αυτό το δύσκολο αλλά ωραίο δρόμο. Δίνει δύναμη σε μένα και στους συνεργάτες μου να προχωρήσουμε, να κάνουμε τη διαφορά, να φέρουμε κάτι καινούργιο στον τόπο που τον περιμένει εδώ και δεκαετίες. Με αίσθημα ευθύνης παρουσιάζουμε σήμερα τις βασικές αρχές και τις κατευθύνσεις της πολιτικής του ανανεωμένου συνδυασμού μας που πλέον ονομάζεται Συνεργασία Πολιτών. Η ονομασία αυτή δεν είναι τυχαία. Προσδιορίζει τον τρόπο με τον οποίο πολιτευόμαστε. Αλλά κυρίως προσδιορίζει τον τρόπο με τον οποίο θα διαχειριστούμε τα κοινά αμέσως μόλις γίνουμε δημοτική αρχή. Δηλαδή, με συνεργασία όλων των πολιτικών και κοινωνικών δυνάμεων. Με συνένεση των πολιτών και συνισταμένη των φορέων. Η οικονομική ύφεση που πλήττει τη χρεοκοπημένη χώρα μας έχει διαλύσει την κοινωνική συνοχή και έχει εξαθλιώσει μεγάλα τμήματα του πληθυσμού της. Μόνο συμπαραστάτης του πολίτη έχει απομείνει η τοπική αυτοδιοίκηση. Αυτός είναι πλέον ο κύριος ρόλος της. Απευθυνόμαστε στους πολίτες όλου του Δήμου μας. Στόχος μας είναι η συνεργασία και η σύνθεση όλων των δημιουργικών δυνάμεων, πέρα και πάνω από κόμματα. Με μια δυνατή ομάδα καταξιωμένων δημοτικών υποψηφίων συμβούλων, που ο καθένας στον τομέα του έχει να δείξει κάτι σημαντικό, φιλοδοξούμε να κάνουμε το διαφορετικό. Γνωριζόμαστε πλέον καλά. Δεν χρειάζεται να μας συστήσει κανένας. Γνωριζόμαστε με τα μικρά μας ονόματα. Γι' αυτό σήμερα εδώ δεν θα ακούσετε έναν ακόμη ξύλινο πολιτικό λόγο. Κάνουμε μια κατάθεση ψυχής. Εδώ θα πούμε αλήθεια και θα προτείνουμε λύσεις. Θα πω για μια ακόμη φορά ότι δεν είμαι επαγγελματίας πολιτικός. Δεν υπάρχουν πίσω μας χορηγοί. Δεν υπάρχουν επικοινωνιολόγοι που θα προσπαθήσουν να σας ξεγελάσουν με επικοινωνιακά τρίκ. Υπηρετώ εδώ και πολλά χρόνια μέσα από την ιατρική του συμπολίτες μου. Δεν ψάχνω εφαλτήριο για αξιώματα και αποκατάσταση. Ζω με την οικογένειά μου μόνιμα εδώ, στον τόπο μας. Εδώ ασκούμε τις επαγγελματικές μας δραστηριότητες. Όταν χρειάστηκε για το κοινό καλό, δεν δίστασα να συγκρουστώ ακόμη και με πολιτικούς μου φίλους. Όπου χρειάστηκε
αποφασίστηκε, στήριξα την εκάστοτε δημοτική αρχή προς όφελος του τόπου. Δεν υπολόγισα ποτέ το λεγόμενο πολιτικό κόστος. Γιατί πάνω απ' όλα για μένα είστε εσείς. Υπηρετώ σταθερά και συλληρητά την αυτοδιοίκηση όλα μου τα χρόνια. Ποτέ δεν ζήτησα άλλο μετερίζει ή άλλο εφαλτήριο. Με τα λάθη μου, με τις παραλήψεις μου, με τον αυθορμητισμό μου, με το θάρρος της γνώμης μου, που πολλές φορές το πλήρωσα. Κάποτε μάλιστα και πολύ ακριβά. Πάντα όμως με διάθεση προσφοράς, με εντιμότητα, με αξιοπρέπεια και προπάντων με ανιδιοτέλεια. Λένε, μα τι θέλει πάλι ο γιατρός? Και απαντώ, εσείς με κρατάτε στο προσκήνιο. Με τα εκπληκτικά μεγάλα ποσοστά των προηγούμενων εκλογών, με τις πρόσφατες μετρήσεις της κοινής γνώμης που μας δείχνουν ότι ερχόμαστε πρώτοι στις προτιμήσεις των συνδημοτών μας. Έχουν δημοσιευτεί. Αλλά πολύ περισσότερο. Με την καθημερινή μας επαφή. Είτε πριν στο δημόσιο και τώρα στο ιδιωτικό ιατρείο, είτε στο δημοτικό κοινωνικό ιατρείο, είτε στις κοινωνικές συναθρήσεις, στο δρόμο, στους κοινωνικούς αγώνες. Εκεί παίρνω τα μηνύματα. Ξεκαθαρίζω. Η υποψηφιότητά μου δεν είναι μια κομματική επιλογή. Με μηχανισμούς στήριξης, ούτε αιμονή για εξουσία. Είναι το αποτέλεσμα μιας σχέσης εμπιστοσύνης που χτίσαμε μαζί όλα αυτά τα χρόνια. Σας χρωστάω πολλά για τη διαδρομή μου και θέλω να σας προσφέρω. Κύριοι, τους ρόλους και τα αξιώματα σε όλους μας θα τα δώσετε εσείς με την ψήφο σας στις εκλογές του Μαΐου. Ο πολίτης βιώνει σήμερα τις επιπτώσεις από τις συμπεριφορές του παρελθόντος. Όλοι βλέπουμε και ακούμε καθημερινά από τα ΜΜΕ τα έργα και τις ημέρες των επίορκων που διοικούσαν τον τόπο μας. Σπατάλη, διασπάθηση δημοσίου χρήματος, αναξιοκρατία και μια πλασματική πραγματικότητα που μας έφερε σε αυτή την κατάσταση ως εδώ. Μέσα από αυτό το σκληρό περιβάλλον πρέπει όλοι να δούμε την αλήθεια. Συλλογικά να βρούμε λύσεις. Να σταθούμε στα πόδια μας. Να ξαναφέρουμε το χαμόγελο στα χείλη μας. Να αναθεωρήσουμε πολλά γύρω μας. Να επαναφέρουμε την ηθική και τους κανόνες σαν στάση ζωής. Τώρα πλέον δεν χωράνε ψεύτικα λόγια και υποσχέσεις. Δεν μπορούμε να συνεχίσουμε να υποθηκεύουμε το μέλλον των παιδιών μας. Φίλες και φίλοι, ο Δήμος μας έγινε φτωχότερος αυτή την τετραετία. Με την παρούσα δημοτική αρχή χάσαμε τεράστιο κεφάλαιο στην παιδεία, στην υγεία, στη δημόσια διοίκηση, στην καθημερινότητα του πολίτη. Το ΤΕΙ μίκρινε. Το νοσοκομείο δεν στηρίζεται. Το εφετείο χάθηκε. Η εφορία έφυγε. Πολλές δημόσιες υπηρεσίες έκλεισαν. Το διοικητικό κέντρο του νομού που ήταν το Μεσολόγγι γίνεται χωριό. Τα καροτσάκια των οδοκαθαριστών εξαφανίστηκαν από τους δρόμους. Οι ιστορίες του παιδιών μας έγιναν συνήθεια, το θεωρούμε δεδομένο. Η αποκομιδή τους σε κάθε άκρη του Δήμου και σε κάθε χωριό είναι προβληματική. Οι λάμπες δημοτικού φωτισμού έξω από το σπίτι καθενός από εσάς έγιναν ουσφέτη. Πρέπει να σου κάνει κατήρι να σου βάλει μια λάμπα. Οι δρόμοι ξυλώθηκαν και οι λαμπούβες είναι πολλές και φωνικές. Εικόνα εγκατάλειψης και αδιαφορίας παντού. Οι μικρές κοινωνίες του Δήμου μας ειδικότερα ξεχασμένες αργοσβήνων. Λες και εκεί δεν πληρώνουν δημοτικά τέλη, λες και εκεί δεν είναι ισότιμοι δημότες. Ακούσαμε στον προεκλογικό απολογισμό του Δημάρχου για έργα
που έγιναν μέσω του Ευρωπαϊκού Προγράμματος ΕΣΠΑ. Δεν μας είπε όμως ότι οι μελέτες είχαν κατατεθεί από την προηγούμενη Δημοτική Αρχή και χρηματοδοτήθηκαν τώρα. Γι' αυτό ας μας πει ο κύριος Δήμαρχος πόσες μελέτες έχει καταθέσει η σημερινή Δημοτική Αρχή ώστε να χρηματοδοτηθούν τα επόμενα χρόνια. Και ας μας πει πόσες από αυτές που κατατέθηκαν απορρίφθηκαν ως ατελείς. Ενδεικτικά θα σας πω ότι 3 χρόνια τώρα που υπάρχει το τεράστιο πρόβλημα του ακατάλληλου νερού στο Ετωλικό, καμία προσπάθεια δεν έγινε από το σημερινό Δήμαρχο παρά το συνεχή αγώνα της παράταξής μας στο Δημοτικό Συμβούλιο. Καμία μελέτη δεν κατατέθηκε για χρηματοδότηση. Ακόμη και την πεζοδρόμηση της Λόντου Βύρωνος στο Μεσολόγγι, αντί να την εντάξουν στο ΕΣΠΑ, τη στιγμή που όλη η Ελλάδα έχει πεζοδρομηθεί με λεφτά ευρωπαϊκά, την κατασκευάζουν με χρήματα όλων των δημοτών από τις δημόσιες επενδύσεις. Η ανικανότητα στο μεγαλείο τους. Απλά θέλουν να παρουσιάσουν προεκλογικά κάποιο έργο για να πούνε ότι αφήσαμε αυτό. Δηλαδή, μια ακόμη χαμένη θητεία δημαρχιακή που προκαλεί τη δικαιολογημένη αγανάκτηση όλων των συντημοτών μας. Αγαπητοί συμπολίτες, τα οικονομικά στοιχεία του Δήμου μας είναι συγκεκριμένα. Αυτά πρέπει να αποτελούν και τη βάση για την πορεία που πρέπει να ακολουθήσουμε. Με νοικοκύρεμα, με δράση, με αλληλεγγύη να δημιουργήσουμε εκείνες τις προϋποθέσεις που θα φέρουν κοινωνική γαλήνη και προοπτική στο Δήμο μας. Να κρατήσουμε την κοινωνία ζωντανή. Κέντρο του ενδιαφέροντός μας είναι ο άνθρωπος. Κάθε απόφαση ή ενέργειά μας γίνεται με στόχο την εξυπηρέτηση των αναγκών του συμπολίτη μας. Με παρεμβάσεις στην κοινωνική μέρημνα, τις υποδομές, τη χωροταξία, την κυκλοφορία των οχημάτων, την παιδεία, τον πολιτισμό. Σκοπεύουμε να βάλουμε τις βάσεις εκείνες που θα αλλάξουν ριζικά τη ζωή μας. Οι σκέψεις που θα παραθέσω αποτελούν απλά τις κατευθύνσεις του ενδιαφέροντός μας για την επόμενη πενταετία. Το αναλυτικό πρόγραμμα της δράσης μας, εμπεριστατωμένο και κοστολογημένο, θα δοθεί στη δημοσιότητα αμέσως μετά την ολοκλήρωσή του και την έγκρισή του από το συνδυασμό μας. Κύριοι, να αναδείξουμε τον εθελοντισμό και την κοινωνική προσφορά ως πυλώνα της συλλογικής προσπάθειας όλων μας. Πολλές δράσεις και τομείς κοινωνικών, οικονομικών και περιβαλλοντικών προβλημάτων μπορούν να βρουν λύση χωρίς οικονομικό κόστος. Η δημόσια επιβράβευση των εθελοντών και η παραχώρηση κάθε ειδικής και τεχνικής βοήθειας από το Δήμο μπορεί να είναι το σημαντικότερο κίνητρο. Πεζοδρόμια, λακκούβες δέντρων, δεντροφυτεύσεις, υιοθέτηση δέντρων, πλατιών, κτηρίων και άλλα από ομάδες εθελοντών. Η οικονομική στήριξη και ουσιαστική στήριξη της ομάδας διασωστών που λειτουργεί με τεράστια επιτυχία αλλά με αυτοθυσία. Η κρίση που περνάμε έδειξε ότι υπάρχει φιλότιμο και αξιοπρέπεια στην κοινωνία μας. Μέρημνά μας λοιπόν η διατήρηση της κοινωνικής συνοχής. Με προγράμματα κοινωνικής εργασίας θα στηρίξουμε τους ανέργους. Με δημοτικό γραφείο ευρέσεως εργασίας να κρατήσουμε την κοινωνία όρθια. Και μια ιδιαίτερη αναφορά στην νεολαία. Στηρίζουμε την νεολαία με κέντρο πληροφόρησης νέων. Πληροφόρηση και εκπαίδευση, επαγγελματική κατάρτιση, πολιτισμό, αθλητισμό, οικολογία, περιβάλλον, τουρισμό και κυρίως ευρωπαϊκά προγράμματα για αυτοαπασχόληση. Κέντρο πρόληψης και αντιμετώπισης κάθε εξάρτησης. Πολλά τα φαινόμενα στις μέρες μας. Είναι απόνερα της κρίσης. Θα είμαστε αρρωγοί στις ήδη υπάρχουσες δομές και στην εξαιρετική προσπάθεια που κάνουν κάποια από αυτά
Αρχηγαργό, Εψηφαία, Παναγία Ελεούσα και άλλα. Τα σχολεία είναι αρμοδιότητα του Δήμου μας. Η περιποίηση, το βάψιμο, ο εξοραϊσμός, η ενίσχυση της υλικοτεχνικής τους υποδομής αποτελούν υποχρέωση για μας. Το αποδεκατισμένο ΤΕΙ συνεχίζει να παραμένει έξω από τους σχεδιασμούς του Δήμου μας. Η ουσιαστική διασύνδεσή του με την τοπική κοινωνία μπορεί να αποδώσει σημαντικά στους δύσκολους καιρούς που διανύουμε. Ο αθλητισμός είναι υγεία, στάση ζωής και πλούτος. Θα ενισχύσουμε σημαντικά όλες τις υποδομές, γήπεδα, τένις, μπάσκετ και θα προωθήσουμε την δημιουργία αθλητικών κέντρων που θα μπορούν να προσελκύσουν αθλητικά team από το εξωτερικό, ώστε να εισπράττουν χρήματα. Φίλες και φίλοι, στηρίζουμε την οικογένεια, τη γυναίκα, τη μάνα. Στον προνοιακό τομέα του Δήμου θα λειτουργήσει ειδική υπηρεσία κατά της κακοποίησης γυναικών και παιδιών. Πρόνοια για τους αντικειμενικά αναξιοπαθούντες συμπολίτες μας. Γραφείο ισότητας και βοήθεια στην εργαζόμενη μητέρα. Κέντρο παιδικής μέριμνας, παράλληλα με την άψογη λειτουργία βρεφονιπιακών και παιδικών σταθμών. Στηρίζουμε τους ηλικιωμένους με το ΚΑΠΗ και κέντρο ημερήσιας φροντίδας ηλικιωμένων μέσα από το πρόγραμμα φροντίδας στο σπίτι. Ένα πρόγραμμα που προσφέρει σε δεκάδες υπερήλικες και ασθενείς συμπολίτες μας και πρέπει να επεκταθεί και να ενδυναμωθεί το έργο. Γραφείο κοινωνικής υπηρεσίας με συμβουλευτική και ψυχοσυναισθηματική στήριξη σε ευπαθείς ομάδες. Ενημέρωση σε θέματα που αφορούν παροχές και μέτρα κοινωνικής προστασίας. Συνεργασία με τη σχολική κοινότητα για περιστατικά που χρήζουν κοινωνικής μέρημνας, αλλά και στήριξη αδύναμων ατόμων και οικογενειών σε περιπτώσεις φυσικών καταστροφών. Συνεργαζόμαστε με την Εκκλησία και συνδράμουμε το κοινωνικό της έργο. Έχει το σεβασμό και τη σκέψη μας για το έργο που επιτελεί αυτούς τους δύσκολους καιρούς για πολλούς συνδημότες μας. Αγαπητοί συμπολίτες, αναφέρθηκα λεπτομερώς σε ζητήματα μέριμνας και πρόνοιας από πλευράς του Δήμου, αλλά δεν είναι καθόλου τυχαίο σήμερα και ίσως για αρκετά χρόνια ακόμη το ζητούμενο δεν θα είναι μόνο τα τσιμέντα και τα έργα βιτρίνας, αλλά το σημαντικό είναι να σταθούμε όλοι όρθιοι, να μπορέσουμε εμείς και οι μελλοντικές γενιές να απολαύσουν την όποια ανάκαμψη που όλοι ελπίζουμε πως θα έρθει. Θα κάνω ειδική αναφορά στα θέματα υγείας. Δυστυχώς, η οικονομική ανέχεια και η άσχημη ψυχολογική κατάσταση που συνεπάγεται προκαλεί μεγάλη νοσηρότητα. Έχουμε αυξημένη θνητότητα, έχουμε αυτοκτονίες, αυτό το ζείτε όλοι σας στο δικό σας κοινωνικό περίγυρο. Η διατήρηση και η βελτίωση λειτουργίας του νοσοκομείου μας και του κέντρου υγείας στο Ετωλικό αποτελεί ζήτημα ζωής ή θανάτου για όλους μας. Θα είμαστε δίπλα στους γιατρούς και το προσωπικό που πραγματικά με αυτοθυσία λειτουργούν αυτά τα ιδρύματα για την επίλυση των προβλημάτων, αλλά και στεναρή διεκδίκηση από την πολιτεία όσων δικαιούμαστε. Κατά την πρόσφατη επίσκεψη του Υπουργού Υγείας στην πόλη μας, τον συνάντησα προσωπικά και του επέδωσα εκ μέρους του συνδυασμού μας ένα υπόμνημα, όπου αναφέραμε όλα τα ζητήματα που αφορούν το νοσοκομείο, το κέντρο υγείας, τη μονάδα του ΙΚΑ, αλλά και την αναπαλαίωση του παλιού νοσοκομείου. Πήρα διαβεβαιώσεις, αλλά χρειάζεται συνεχής πίεση και αγώνας που μόνο η Δημοτική Αρχή μπορεί να συντονίσει. Δεν μπορεί να το κάνει ένας άνθρωπος ή μια ομάδα μόνη της. Φίλες και φίλοι, σαν κοινωνία δεν λύσαμε ακόμη το πρόβλημα των σκουπιδιών. Προβληματική αποκομιδή, κάτι που δεν πλένονται ποτέ, χιτά που έχει κλείσει, μόλυνση από την ανεξέλεγκτη απόρριψη που δυστυχώς ακόμη και σήμερα συνεχίζεται. Προς το παρόν, τα σκουπίδια μεταφέρονται με τεράστιο κόστος για το δημότη στο χιτά Ναυπάκη. Η επέκταση του χιτά, αλλά και η εξέβρεση μόνιμης λύσης για το μέλλον μας απασχολεί πολύ σοβαρά. Η ανακύκλωση
με μοντέρνες μεθόδους ανταμοιβής, όσων διαχωρίζουν πλήρως τα απορρίμματα και τα παραδίδουν σε ειδικούς χώρους, αποτελεί την καλύτερη λύση για τους τόνους ανακυκλώσιμων, τα οποία τελικά καταλήγουν στο περιβάλλον. Η σωστή διαχείρισή τους, αντί να στοιχίζει, θα φέρνει κέρδη στο Δήμο. Ο εξοραϊσμός δε και η καθαριότητα των κοινόχρηστων και δημόσιων χώρων είναι προϋπόθεση κατ' εμάς για την τουριστική αναβάθμιση που επιζητούμε της πανέμορφης περιοχής μας. Φίλες και φίλοι, θέλουμε τις σκέψεις, τις προτάσεις και αύριο τον αυστηρό έλεγχό σας. Η αξιοποίηση των νέων τεχνολογιών για την εξυπηρέτηση του πολίτη είναι μονόδρομος πλέον. Με τη νέα διαδικτυακή πύλη που κατασκευάζεται στην περιφέρεια Δυτικής Ελλάδος με ευρωπαϊκά χρήματα για το Δήμο μας και με τη διαδεδομένη χρήση του διαδικτύου από όλους τους νέους τουλάχιστον, ο Δημότης θα μπορεί να λάβει στο σπίτι του οποιοδήποτε πιστοποιητικό και να το τυπώνει στον εκτυπωτή του, χωρίς να μετακινηθεί. Η προβολή της περιοχής μας και η πλατιά ενημέρωση των δημοτών πάνω σε κάθε απόφαση που παίρνετε ή σε κάθε πρόβλημα που προκύπτει είναι πλέον στο χέρι μας. Για τα μεγάλα ζητήματα, όπως ξέρετε, προβλέπονται τοπικά δημοψηφίσματα. Δεν έγινε κανένα. Η Δημοτική Αρχή μέχρι τώρα μόνη της αποφάσισε και μόνη της, χωρίς καμία καταρχήν συνένεση, έφερε τεράστια ζητήματα στο Δημοτικό Συμβούλιο, που οποίο μετατράπηκε σε αρένα. Έτσι χάσαμε το ΤΕΗ, το εφετείο, την εφορία, έτσι συρρυκνώθηκαν οι δημόσιες υπηρεσίες και το μόνο που έγινε ήταν μια απεργία πείνας για το Θεαθήνε. Θα δημιουργήσουμε πολιτικό συμβόλαιο στο Δήμο, στο οποίο θα συμμετέχουν πολίτες που δεν θέλουν ανάμειξη σε εκλογικές διαδικασίες, αλλά έχουν ιδέες, όραμα για τον τόπο. Το πολιτικό κεφάλαιο του τόπου πρέπει να συμμετέχει πρώην δήμαρχοι, πρώην πρόεδροι δημοτικών συμβουλίων, πρώην υποψήφιοι δήμαρχοι, πρόεδροι φορέων. Η νεολαία με τις προτάσεις της πρέπει να συνδυάσουμε το παρελθόν με το παρόν για να στοχεύσουμε στο μέλλον. Να δημιουργήσουμε μια συνισταμένη δυνάμεων που θα μπορέσει να χαράξει έναν δρόμο αποδεκτό από όλους, να τον τραβήξουμε και να περιμένουμε αποτελέσματα που θα έρθουν. Είμαστε κοντά στους συλλόγους και τα προβλήματά τους. Ακούμε προεκλογικά και μετεκλογικά τις προτάσεις τους και συνεργαζόμαστε. Δεν περισσεύει κανείς σε αυτόν τον τόπο. Θεσπίζουμε συμπαραστάτη του Δημότη και των επιχειρήσεων. Είναι η άμυνα του πολίτη και της επιχείρησης απέναντι σε κάθε μορφής αυθαιρεσία, είτε του κράτους είτε και του ίδιου του Δήμου καμιά φορά. Οι δημοτικοί υπάλληλοι υπηρετούν από κοινού με τη Δημοτική Αρχή το Δημότη, με σεβασμό, αξιοκρατία, επιβράβευση προσπαθειών, επιμόρφωση και μετεκπαίδευση. Χρειάζονται όμως ένα κατάλληλο περιβάλλον εργασίας που να τιμά τους ίδιους, αλλά και τους συναλλασσόμενους πολίτες. Όταν μπαίνουν στο Δημαρχείο και βλέπουν τους σοβάδες να πέφτουν, τους πιάνει απελπισία. Τόσα χρόνια και τόσα κονδύλια που πέρασαν δεν έφτασαν να επισκευάσουν ένα δημοτικό κτίριο που καταραίει. Ο Δήμαρχος, όπως ξέρετε, επέλεξε να κρυφτεί σε ένα ενοικιασμένο κτίριο κάπου αλλού. Φίλοι μου, η ασφάλεια του πολίτη, η κοινωνική ηρεμία, το ασφαλές περιβάλλον, ειδικά για τα παιδιά, είναι προτεραιότητα. Δημιουργούμε το τοπικό Συμβούλιο Πρόληψης Παραβατικότητας με έργο την καταγραφή και τη μελέτη της παραβατικής συμπεριφοράς αναδημοτικό διαμέρισμα, που είναι διαφορετική από το ένα δημοτικό διαμέρισμα στο άλλο. Θέλουμε ενημέρωση των πολιτών και συντονισμό δράσεων, φορέων και υπηρεσιών, ώστε να περιορίζονται οι μορφές εγκληματικότητας. Πάντως, θα υπάρξει ειδική μέρημνα και δράση για τις κοινωνικές ομάδες που δεν συμμορφώνονται με προληπτικά, αλλά αν χρειαστεί και με κατασταλτικά μέτρα. Στηρίζουμε το Κέντρο Εξυπηρέτησης Αλλοδαπών για την καταγραφή
και ενσωμάτωσή τους στο τοπικό κοινωνικό σύνολο. Επίσης, η προστασία, η ανάδειξη και η αξιοποίηση των ιστορικών μνημείων απανταχού του Δήμου είναι επιβεβλημένη. Ο πολιτισμός, κύριοι, παράγεται εδώ. Δεν χρειάζεται να καταναλώνουμε πολιτιστικά σκουπίδια που μας φέρνουν και τα πληρώνουμε αδρά από τα δημοτικά ταμεία. Άξια μνήας είναι η προσπάθεια επιφανών συμπολιτών μας που τιμούν και προβάλλουν τον τόπο μας. Η έξοδος, πινακοθήκη Μοσχανδρέου, είμαστε δίπλα τους. Στήριξη των τοπικών μέσων ενημέρωσης με έμφαση στο ραδιοφωνικό σταθμό αποτελούν κατά τη γνώμη μας αναπτυξιακά μέσα. Είναι η φωνή μας, είναι η προβολή μας. Αγαπητοί συμπολίτες και συμπολίτησες, στη φτώχεια που μας έχει φέρει η οικονομική κρίση και τα βάρβαρα μέτρα που επιβάλλουν οι δανειστές μας, πρέπει να αντιπαραθέσουμε φαντασία και δημιουργικότητα, εργατικότητα και σθένος. Στρατηγικός στόχος, η εισρωή φρέσκου χρήματος στην περιοχή. Πώς μπορεί όμως να επιτευχθεί αυτό? Αυτό μπορεί να επιτευχθεί είτε μέσω της ορθολογικής αύξησης της πρωτογενούς παραγωγής, είτε με την προστιθέμενη αξία που δημιουργεί η μεταποίηση των αγροκτηνοτροφικών και αλλιευτικών προϊόντων, είτε με τη σημαντική αύξηση της επισκεψιμότητας και την προσέλκυση επενδύσεων. Η περιοχή μας είναι κατεξοχήν αγροτική, το γνωρίζετε όλοι. Οι προσπάθειές μας και οι στοχευμένες δράσεις μας σε συνεργασία με την Ένωση Αγροτών και τους αγροκτηνοτροφικούς συλλόγους και συνεταιρισμούς πρέπει να είναι στην προσπάθεια αύξησης του εισοδήματος των παραγωγών. Όπως ξέρετε, από το επόμενο έτος οι αρμοδιότητες των διευθύνσεων αλληλείας και γεωργίας περνά στους Δήμους. Είναι πρόκληση να καταφέρουμε να κατευθύνουμε την αναδιάρθρωση των καλλιεργειών, την ημιεντατική ηχθειοκαλλιέργεια και τη συλλογική εκμετάλλευση των διβαριών από αποκλειστικά επαγγελματίες αλληλείς, καθώς και την τυποποίηση των προϊόντων μας. Ο ιαματικός τουρισμός ακόμη δεν ξεκόλλησε από το βούρκο της Λιμνοθάλασσας. Περιμένει εμάς να δημιουργήσουμε με αυτοχρηματοδότηση ευρωπαϊκού τύπου υποδομές με οικολογική διάσταση που θα προσελκύσουν ξένους επισκέπτες και θα δημιουργήσουν παράπλευρες επενδύσεις εξυπηρέτησής τους. Στόχος 30.000 επισκέπτες ετησίως. Τα ποτάμια μας, το πανέμορφο βουνό μας, που είναι σε απόσταση μερικών λεπτών με το αυτοκίνητο από τη μοναδική Λιμνοθάλασσα, είναι ιδανικά για οικοτουρισμό. Ναυτιλιακές δραστηριότητες, σε στενή συνεργασία με το Ναυτικό Όμιλο Μεσολογγίου, τουριστική αλληλεία, ορειβασία, ποδηλασία, φωτογραφία, παρατήρηση σπάνιων πουλιών και άλλα, μπορούν να κρατήσουν μαγεμένο τον επισκέπτη και να γίνει η καλύτερη διαφήμιση του τόπου μας και να αυξήσει την επισκεψιμότητα. Η ζωντανή πρόσφατη ιστορία μας, η αρχαιολογική μας χώρη, τα αρχαία θέατρα, σε απόσταση αναπνοής το ένα από το άλλο, σε απόσταση αναπνοής από τις σπάνιες ομορφιές μας, αποτελούν έναν συνδυασμό που αν προβληθεί κατάλληλα θα αποφέρει έσοδα και επισκέπτες. Τέλος, η ανάπτυξη του λιμανιού στο Μεσολόγγι με συγκεκριμένο επιχειρησιακό σχέδιο και σοβαρές οικονομοτεχνικές μελέτες που δεν έχουν γίνει μέχρι σήμερα θα δώσει διέξοδο στην πόλη και την ευρύτερη περιοχή. Στρατηγικός στόχος παραμένει πάντοτε η δρομολόγηση ναυτιλιακής σύνδεσης που παρά τις εξαγγελίες προδόθηκε στο τέλος και δεν θέλω να επεκταθώ σε αυτό. Το αεροδρόμιο πρέπει να επεκταθεί και να λειτουργήσει έστω για πτήσεις μικρών αεροσκαφών. Πρέπει να αξιοποιήσουμε κάθε συγκριτικό μας πλεονέκτημα. Συνεργασία με εθελοντικές οργανώσεις για την προστασία των οικοσυστημάτων
παρέμβαση για τα αδέσποτα ζώα έχει γίνει ένα μείζον θέμα. Σε συνεργασία με τη φιλοζωική είμαστε ήδη σε επαφή. Πρέπει να λυθεί με ευαισθησία. Θα αυξήσουμε τα έσοδα του Δήμου με την αξιοποίηση των περιουσιακών του στοιχείων, πολλά από τα οποία παραμένουν ναρκωμένα, σε όφελος των συμπολιτών μας. Κάθε τοπικό συμβούλιο θα έχει δικό του, έστω μικρό προϋπολογισμό, ανάλογο του πληθυσμού του, για την εκτέλεση μικρών έργων καθημερινότητας. Δεν μπορεί να περιμένει ο πρόεδρος ενός τοπικού συμβουλίου την έγκριση μιας λάμπας από τον Μεσολόγγι. Πρέπει να έχει δυνατότητα να κάνει παρεμβάσεις στο δημόσιο. Κλείνοντας, θέλω να κάνω ειδική αναφορά στα μόνα χρήματα για έργα υποδομής και ανάπτυξης που είναι τα ευρωπαϊκά κονδύλια του ΕΣΠΑ. Κύριε, δεν πρέπει να αφήσουμε να βρέχει εκατομμύρια και εμείς να κρατάμε ομπρέλα, όπως έκανε η σημερινή διοίκηση του Δήμου. Δεσμευόμαστε για την πρόσληψη ειδικού συνεργάτη για την προσέλκυση αυτών των κονδυλίων, με δημιουργία ειδικού γραφείου τεχνοκρατών και χρησιμοποίηση ικανών συμπολιτών μας, ερετών ή μη, στη διεκδίκηση από την περιφέρεια και από τα Υπουργεία ό,τι δικαιούμαστε. Υπάρχουν ικανότατα στελέχη που μένουν ανεκμετάλλευτα και πολλοί από αυτούς είναι έτοιμοι να προσφέρουν ανιδιοτελώς. Κυρίες και κύριοι, ξεδιπλώσαμε τη σκέψη μας και σας παρουσιάσαμε τις γενικές κατευθύνσεις. Περιμένουμε τις προτάσεις σας, ώστε να συνδιαμορφώσουμε το τελικό μας πρόγραμμα. Θέτουμε εφικτούς στόχους, με ρεαλιστικό και άμεσα εφαρμόσιμο πρόγραμμα. Μπορούμε να δώσουμε μια νέα πνοή στο Δήμο μας. Με αίσθημα ευθύνης, σας καλούμε όλους κοντά μας. Να ενώσετε τις δυνάμεις σας με τις δικές μας. Να συνεργαστούμε για την προοπτική του τόπου μας. Για ένα Δήμο ανθρώπινο. Για ένα Δήμο με κύρος και προοπτική. Για ένα Δήμο που να σταματούν και όχι να τον προσπερνούν. Τα συμφέροντα των λίγων και των εκλεκτών δεν μπορεί να σκιάζουν την ελπίδα των πολιτών. Δεν έχει κανείς, μα κανείς δικαίωμα, σε μια κοινωνία που χυμάζεται να κάνει εμπόριο ελπίδας και να τάζει πράγματα ανέφικτα. Έστω και καθυστερημένα. Πολλοί έχουν καταλάβει, έχουν πάρει τα μηνύματα των καιρών και έχουν αλλάξει η ρότα. Η κοινωνία άλλαξε λιγάκι σε αυτό. Εμείς κάνουμε άνοιγμα συνεργασίας στην κοινωνία. Είναι το κεντρικό μας σύνθημα. Θέλουμε τη συνεργασία και τη σύνθεση όλων των δημιουργικών δυνάμεων του τόπου μας. Θέλουμε μια δημοτική αρχή, ανεξάρτητη, με δυναμισμό και υπευθυνότητα. Να δώσει ελπίδα, να αγκαλιάζει όλους τους πολίτες, ανεξάρτητα από τις πολιτικές προτιμήσεις και τις ιδεολογικές αφετηρίες ενός εκάστου. Να αναμετρηθούμε με τα προβλήματα, να ανατρέψουμε το κλίμα αδράνειας και ακινησίας που υπάρχει. Όλοι μαζί πάμε μπροστά τώρα. Να φέρουμε στο προσκήνιο τον ενεργό πολίτη. Ο Δήμος ανήκει στους δημότες του. Δεν μπορεί να είναι τσιφλίκι κανενός. Στο σημείο αυτό θέλω να ευχαριστήσω θερμά τους νυν δημοτικούς συμβούλους του συνδυασμού μας. Δημήτρη Μπαλαμπάνη, Σπύρο Βασιλείου, Κώστα Κουτεφόνοδο και Γιάννη Κανιάτσο του Τοπικού Συμβουλίου του Μεσολογγίου, αλλά και τους ερετούς προέδρους των τοπικών συμβουλίων, Πενταλόπου Μιχόπουλο Τριάδη, Λεσικίου Κοντοπάνο Κώστα και Μάρτσο Πλατούρα Παναγιώτη, για την συνεπή, αγωνιστική, αξιοπρεπή και επικοδομητική άσκηση των καθηκόντων τους. Ήταν και είναι δίπλα μου και με βοήθησαν σημαντικά. Πέρα αυτόν όμως, θέλω να καλωσορίσω και να σας παρουσιάσω τους καταξιωμένους συμπολίτες μας που δηλώνουν παρόν στον αγώνα μας και τους εύχομαι καλή δύναμη και καλή επιτυχία.
Ξεκινάμε με μια πενηνταριά περίπου ονόματα, αλλά για λόγους στρατηγικής και για λόγους αντικειμενικούς, ανά 10-15 μέρες θα παρουσιάζονται όλα τα νέα στελέχη του συνδυασμού. Γιατί πρέπει να πλέξουμε πολύ καλά και τη γεωγραφική εκπροσώπηση και την επαγγελματική εκπροσώπηση και τις ειδικές ικανότητες ενός εκάστου. Ο συνδυασμός μας θα είναι ένας συνδυασμός που θα μπορεί να ανταποκριθεί σε όλα αυτά που εξήγηνα. Πέραν λοιπόν των όσων προανέφερα, αλφαβητικά, μαζί μας θα πολιτευτούν η Αναστασοπούλου Κέτη, σύζυγος Ιωάννη, ιδιωτικός υπάλληλος. Χειροκροτήστε τους στο τέλος, αν θέλετε, για την οικονομία του χρόνου. Βαλασσοτήρης Παναγιώτης του Γεωργίου, ιδιωτικός υπάλληλος. Γυφτογιάννης Ιωάννης του Παναγιώτη, τέος Νικιάκης, τέος πρόεδρος ΕΛΜΕ. Δαβέτας Νικόλαος του Δημητρίου, συνταξιούχος Πολεοδόμος. Διαμαντόπουλος Βασίλειος του Γεωργίου, τεχνικός ηλεκτρονικών υπολογιστών και δικτύων. Ζαΐμι Χρύσα του Αχιλλέος, φωτογράφος. Ζέρβας Γεώργιος του Κωνσταντίνου, συνταξιούχος. Ζολότα Εκατερίνη του Ιωάννη, ιδιωτικός υπάλληλος. Ζυγιώτης Γεράσιμος του Παναγιώτη, αγρότης. Καλέσης Απόστολος του Δημητρίου, ηχιούχος Παντίου. Κάλης Νικόλαος του Σπυρίδωνος, συνταξιούχος λιμενικός. Κόκκιος Κωνσταντίνος του Δημητρίου, επιχειρηματίας. Κοταντάκης Μιχαήλ του Βασιλείου, επιχειρηματίας. Κότσαλος Χρήστος του Διονυσίου, αγρότης. Κοτσίρης Κωνσταντίνος του Παύλου, επιχειρηματίας. Κούρτης Βασίλειος του Παύλου, επιχειρηματίας. Κουσαρίδας Παναγιώτης του Βασιλείου, ιδιοκτήτης ταξί. Κούστας Γεώργιος του Επαμινόνδα, αγρότης. Κούστας Χρήστος του Χαραλάμπους, αγρότης. Κουφός Θεόδωρος του Χρήστου, επιχειρηματίας. Μάνθος Σταύρος του Χρήστου, συνταξιούχος αστυνομικός. Μπισμπίκη Μουρελάτου Μάγδα του Χρήστου, υπάλληλος Υπουργείου Δικαιοσύνης. Μπιτούνης Άρης του Θεοφάνη, επιχειρηματίας. Βουγγέλης Νικηφόρος του Δημητρίου, επαγγελματίας οδηγός. Μωρίκη Παναγιώτα του Ιωάννη, νοσηλεύτρια. Νικολογένης Ζήσιμος του Κωνσταντίνου, πιλότος. Παλαιολόγος Δημήτριος του Ζαφυρίου, τεχνολόγος, ηλεκτρολόγος, μηχανικός. Πανάς Επαμινόνδας του Γεωργίου, καθηγητής τεχνικής εκπαίδευσης. Παπαγιάννης Σπυρίδων του Νικολάου, υδραυλικός. Πασπαλιάδης Ιωάννης του Κωνσταντίνου, συμβατριούχος υπάλληλος. Πρασά Χριστίνα του Νικολάου, αθλήτρια. Ράπτη Ελένη, σύζυγος Μπαλωμένου Θεόδωρου, επιχειρηματίας. Ρίγας Χρήστος του Νικολάου, επιχειρηματίας. Ρίζος Παναγιώτης του Δημητρίου, συνταξιούχος εκπαιδευτικός, πρόεδρος του Συλλόγου Πολυτέχνων Μεταλλικού και Περιχώρων. Σιακαβέλα Στέλλα του Παναγιώτη, λογίστρια. Στεριάνη Επινίκη, καθηγήτρια φυσικής αγωγής. Σωτηρίου Σταυρούλα του Κωνσταντίνου, ιδιωτική υπάλληλος. Τσαμαδιά Ανδριάννα του Αθανασίου, υγιούχος διοίκησης μονάδων υγείας. Τσαμαδιάς Ηρακλής του Γεωργίου, πιλότος. Τσάρμης Ηλίας του Γεωργίου, αγρότης. Τσελικλόγλου Κωνσταντίνα, σύζυγος Σταμάτη Γεωργακόπουλου, ιδιωτική υπάλληλος. Φυτοπούλου Δήμητρα, σύζυγος Σταμάτη Κατσαβού, εφοριακός. Και Χονδρός Δημήτριος του Γεωργίου, νυν πρόεδρος του Αγίου Θωμά. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Φίλοι μου, είμαι πραγματικά συγκινημένος. Νομίζω ότι με αυτόν τον κόσμο που βλέπω εδώ, αυτά τα πρόσωπα, η νίκη είναι δική μας.